βασαλόγων είμαι, νέα μαντριάντα αφιλών είμαι, αμαν τριάντα αφιλών είμαι. Πάρμε κόρε πάρμε, νέα αμαν καλόμπε, εδώ πολύ είμαι, αμαν καλόμπε, εδώ πολύ είμαι, αμαν μεντζον και πάρμε πουλιμ συνότας, αμαν αγκάλιας και φιλμερίζα με ρώτας, πουλί με ρώτας. Εγώ στην κρίσιμη αυτή περίοδο. Έχει το τραγούδι του Όφη μέσα. Ναι, μπράβο. Αυτό. Ο Τσίριμ και η Μάνα. Ο Τσίριμ και η Μάνα, ναι. Άμα καθόμαστε και τους λέμε τέτοια πράγματα, αυτούς που είναι τώρα 60 και 70 που είναι ήταν στα πράγματα έτσι, των συλλόγων, ας πούμε, κάθονται και μας κοιτάνε σαν τους χάνους. Ναι. Συγγνώμη κιόλας. Ναι. Και λέει, τι είναι αυτά που λέτε, Ναι. γιατί αυτοί, άμα είναι τραπεζιτέοι, ας πούμε, τραπεζιτέικα ξέρουν. Ή χρωμένοι. Ή ό,τι να είναι, ναι. Αφήστε που είναι κάποιοι πολύ τοπικιστές κάποιοι και εκτός από τα δικά τους τίποτα δεν δέχονται. Δεν πειράζει, λέω, είναι μια αρρώστια, θα την περάσετε. Όταν θα απλωθούμε, λέω, 2 μέτρα που θα μας δώσει έτσι, ο Θεός και θα απλωθούμε, τότε θα τα ξεχάσετε όλα. Αλλά το πνεύμα τους δεν είναι ανοιχτό να καταλάβουν ότι όπως έχεις εσύ την παράδοσή σου, έχει κι άλλο τη δική του. Δεν το καταλαβαίνουν. Εκείνο που κατάλαβα σήμερα είναι το εξής. Και διαφέρεις εσύ από κάποιους άλλους σύγχρονους, ότι ενώ δεν τα απολύτως για τη σύγχρονη δημιουργία, αλλά την παίρνεις με προσοχή. Προσοχή ώστε να μην ούτε ενόθευση, ούτε καταδίκη, ούτε το άλλο. Αυτό που είπατε πριν. Άρα είμαι σε καλό δρόμο. Ευχαριστώ. Κάποιο μοιάζει, βρε Βασίλη, προσπαθώ να θυμηθώ. Ποιο άραγε. Με το γέλιο σου, ποιο μοιάζει, κάποιο μοιάζει από τον κύκλο μας. Δεν θυμάμαι τώρα, προσπαθώ να θυμηθώ. Μοιάζει τον εαυτό του. Όχι, όχι, είναι πολύ θελαστό παιδί. Προσπαθώ να θυμηθώ ποιο μοιάζει, θα το θυμηθώ. Έχουμε καταγεγραμμένους χορούς σαν σε βιβλίο, ας πούμε, ή καταγράψεις που γίνονται και λέει ότι καταγράψαμε και τον τάδε χορό. Δεν μπόρεσαν να καταγράψουν βήματα, δεν μπόρεσαν να καταγράψουν μουσική. Και το έχουν σαν αναφορά μόνο. Έτσι. Λέω τους παλιούς που βρίσκω, κάποιους μεγάλους παλιούς και λέω, ας πούμε, ο χορός Ομούς. Λέει, Στεγαρά, στα Ελληνικόπολη. Χορεύαν χορό Ομούς. Στους ώμους δηλαδή. Ναι. Και λέω, παίξτε εκεί το χορό κτλ. Δεν το ξέρουν. Παίξτε τον άλλο το χορό, δεν το ξέρουν. Και έτσι χάσαμε πολλά πράγματα από εκεί. Αυτό που έλεγα προηγουμένως. Μπορεί να γίνει ιδιαίτερη συναντήση όταν έρθεις εσύ, 2-3. 2-3. Να βάλεις ένα άγχοσμα. Αυτό που θέλω να καταλάβω. Ναι. Μετά σε 2-3 φορές. Δεν είναι το σώμα δύσκολο. Είναι μια χαρά. Θα ακούσεις παράξενους σκοπούς, που δεν τους άκουσες. Τώρα αυτά που ετοιμάζουμε. Ναι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα στο να αφομοιώσω και να εμπεδώσω, είναι πολύ γρήγορος. Κάνουμε ένα δείγμα ωραία. Ναι. Μήπως από το κυνηγές έχεις κανέναν εκεί που... Να κάνουμε ένα δείγμα. Ναι. Ποιο να κάνουμε. Αυτό που λέω εγώ. Να κάνετε. Ναι, χωρίς λίρα όμως. Αυτό που λέω εγώ. Έτσι θα το μιλήσει. Ναι, αλλά δεν θα με κρίνεις επικός, Βασίλη. Δεν θα σας κρίνω. Γιατί εγώ τώρα δεν έχω την παλιά μου φωνή. Μα δεν σας κρίνω καθόλου, θα το ακούσω. Αχ, τσοφούλη μαθολόγγεριν
για κοιμήγον καντήλαν, εθόλωσες και το κερίν και κύψες στην καντήλαν. Εθόλωσες και το κερίν και κύψες στην καντήλα. Και μπαίνει η χοροδία. Αχ, ναέμ γεντόναέμ γεντέπινα, είνας αγγελός ναέμ, την τζοφούλην έφυνα. Είνας αγγελός ναέμ, την τζοφούλην έφυνα. Αυτό το λέει η χοροδία.